Ποια συμπληρώματα προτείνετε για βελτίωση αθλητικής απόδοσης, pre-workout ή καφέιν? Θα επέλεγα το pre-workout, αλλά αν δεν έχουμε την επιλογή να πάρουμε pre-workout, τότε φαίνεται ότι ο καφές δουλεύει πολύ καλά. Είναι μια εξαιρετική επιλογή. Απλά το pre-workout έχει και άλλα συστατικά μέσα μαζί με την καφεΐνη που βοηθούν τον οργανισμό να έχει καλύτερη απόδοση. EAAs ή BCAAs? EAAs έχουν πιο πλούσιο προφίλ αμινοξέων, βοηθούν περισσότερο όσον αφορά το κομμάτι της μυϊκής ανάπτυξης. Τα BCAAs είναι μια υποκατηγορία των EAAs, αλλά είναι μια πολύ καλή επιλογή να τα καταναλώσουμε κατά τη διάρκεια της άσκησης, διότι δεν έχουν την τριπτοφάνη, που είναι ένα βασικό αμινοξύ, το οποίο φαίνεται να χαλαρώνει τον οργανισμό και δεν το θέλουμε κατά τη διάρκεια της άσκησης. Πρωτεΐνη ή καζεΐνη? Θα επέλεγα την πρωτεΐνη ορού γάλακτος, είτε μετά την προπόνηση, είτε σαν σνακ μέσα στην ημέρα. Σαν μια δεύτερη επιλογή θα επέλεγα την καζεΐνη, κυρίως το βράδυ, πριν τον ύπνο. Κρεατίνη ή πρωτεΐνη? Εγώ θα επέλεγα και τα δύο, αλλά αν χρειαστεί να επιλέξουμε ένα από τα δύο, θα πίναμε την κρεατίνη, διότι την πρωτεΐνη μπορούμε να την πάρουμε από τα τρόφιμα σε καθημερινή βάση. Για περισσότερα ενημερωτικά βίντεο, κάντε like, follow, ερωτήσεις και ακολουθήστε μας.